Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι η Γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο πρώτο βίντεο για το 2026. Μόλις χτύψω το μικρόφωνο. Για αρχή, να σας ευχηθώ καλή χρονιά. Εύχομαι ό,τι επιθυμείτε, με υγεία, πολλά χαμόγελα και με πάρα πολύ πράσινο. Στο σημερινό βίντεο θα πούμε 4 πράγματα τα οποία πρέπει να σταματήσετε να κάνετε με τα φυτά. Νούμερο 1. Σταματήστε να αγοράζετε φυτά γιατί έτσι απλά, χωρίς να έχετε καμία απολύτως γνώση πάνω σε αυτό το συγκεκριμένο φυτό το οποίο πάτε να αγοράσετε. Το έχω πει πάρα πολλές φορές, είναι πάρα πολύ σημαντικό τα φυτά τα οποία αγοράζετε να γνωρίζετε κάπως έστω κάποια βασικά πράγματα για αυτά. Δεν γίνεται να τα ξέρετε όλα, φυσικά με ενοχλείς λίγο, αλλά θα το προσπεράσω. Δεν γίνεται φυσικά να τα ξέρετε όλα και εννοείται ότι κάποια στιγμή θα πάρετε ένα φυτό και θα το μάθετε στη συνέχεια, αλλά είτε επιλέξετε φυτά τα οποία ήδη γνωρίζετε, είτε επιλέξετε να μάθετε κάποιο, πρέπει να το κάνετε σιγά σιγά και πρέπει να μπείτε σε αυτή τη διαδικασία. Ακόμα και εγώ όταν πήρα την λετεμπούρια, για την οποία δεν ήξερα απολύτως τίποτα, όταν την έφερα σπίτι, έκατσα και διάβασα για αυτήν για να μπορέσω να συντονιστώ μαζί της και να μπορέσουμε να τα πάμε καλά. Και τα έχουμε πάει αρκετά καλά. Μην τη βλέπετε έτσι, είναι καλά. Οπότε, σταματήστε να αγοράζετε φυτά χωρίς να ξέρετε τι είναι αυτό το οποίο αγοράζετε. Νούμερο 2, και θα το λέω πάντα, θα με ακούτε συνέχεια, θα σας ματώσω τα αυτιά, σταματήστε να έχετε πρόγραμμα ποτίσματος. Δεν βοηθάει σε τίποτα, δεν βοηθάει απολύτως κανέναν και σίγουρα δεν είναι καλό για τα φυτά σας. Και επειδή είναι μια γενική νοοτροπία, δηλαδή το έχουν και άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται με τα φυτά, το έχουν και άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν καμία σχέση με τα φυτά, είναι κάτι το οποίο εμείς που ασχολούμαστε με τα φυτά πρέπει να εκπαιδεύσουμε τους άλλους επάνω σε αυτό. Οπότε δεν υπάρχει πρόγραμμα στο πότισμα, δεν ποτίζουμε τα φυτά κάθε Δευτέρα και θα πρέπει αναγκαστικά όλοι να μπούμε σε μια διαδικασία να παρατηρούμε τα φυτά για να ξέρουμε ακριβώς πότε πρέπει να ποτιστούν. Νούμερο 3, το οποίο πιστεύω ότι έχει να κάνει και λίγο και με τον χαρακτήρα του κάθε ανθρώπου. Νομίζω ότι πρέπει να σταματήσετε να ανησυχείτε υπερβολικά για τα φυτά, εννοώ, για άλλα πράγματα. Είναι δικό σας θέμα. Αλλά νομίζω ότι πρέπει να σταματήσουμε να ανησυχούμε πάρα πολύ για τα φυτά. Τα φυτά περνάνε φάσεις, αλλάζουν οι εποχές, αλλάζει ο τρόπος που το φυτό διαχειρίζεται την ζωή του και τον εαυτό του. Πρέπει εμείς να προσαρμοστούμε μέσα σε αυτό. Τα φυτά που είναι μέσα στο σπίτι λειτουργούν κάπως διαφορετικά από τα φυτά τα οποία είναι έξω. Τα φυτά αυτά τα οποία εμείς έχουμε στο σπίτι μας δεν είναι φτιαγμένα για μέσα στο σπίτι, το καταλαβαίνουμε αυτό, δεν υπάρχουν έτσι τύπου σπιτικά φυτά. Όλα τα φυτά αυτά ανήκουν στην φύση και προέρχονται από τη φύση, οπότε σίγουρα αυτό είναι ένα πολύ διαφορετικό περιβάλλον. Παρ' όλα αυτά όμως βλέπετε ότι πάρα πολλοί άνθρωποι έχουν φυτά μέσα, τα περισσότερα φυτά τα πηγαίνουν πάρα πολύ καλά και προσαρμόζονται μέσα σε αυτούς τους χώρους που ζούμε και εμείς. Οπότε νομίζω ότι πρέπει να σταματήσουμε να ανησυχούμε υπερβολικά με το που βλέπουμε ένα κίτρινο φύλλο, με το που μια πλευρά λίγο ξεράθηκε, με το που γίνεται έτσι κάτι το οποίο μας ταράζει λίγο. Θέλω λοιπόν να μπούμε σε αυτή τη χρονιά με λιγότερο άγχος επάνω στα φυτά και στις συλλογές μας. Και τέταρτο και τελευταίο για σήμερα, σταματήστε να συμπεριφέρεστε στα φυτά σαν να είναι απλά αντικείμενα. Το οποίο έρχεται σε λίγο αντίθεση με το προηγούμενο, είναι τα δύο μεγάλα άκρα. Συνήθως νομίζω πως αυτό το παθαίνουν οι άνθρωποι οι οποίοι πρωτοαγοράζουν φυτά, είτε δηλαδή αρχίζουν και συμπεριφέρονται υπερβολικά με πάρα πολύ φροντίδα στα φυτά, είτε απλά αφήνουν τα φυτά σαν αντικείμενα μέσα στο σπίτι. Θα πρέπει γενικά να βγούμε από αυτό το mindset. Τα φυτά δεν είναι οργανισμοί, χρειάζονται φαγητό, χρειάζονται φως, χρειάζονται νερό, χρειάζονται φροντίδα. Σίγουρα δεν είναι κατοικίδιο, δεν συγκρίνεται το ένα με το άλλο. Δεν έγινε κάτι αν ένα φυτό χαλάσει, δεν έγινε κάτι αν ένα φυτό ξεραθεί. Αλλά και πάλι δείτε το λίγο ως οικονομική επένδυση, να το πω έτσι, που και πάλι δεν είναι και ακριβώς επένδυση, αλλά
έχετε εξοδέψει κάποια λεφτά, κάποια χρήματα και κάποιον χρόνο σε αυτά τα φυτά. Δεν υπάρχει νόημα έτσι απλά να τα παρατήσουμε και όλα να πεθάνουν και όπως βγει. Χρειάζεται μια ισορροπία στη φροντίδα, χρειάζεται μια ισορροπία στην παρατήρηση και στο πώς διαχειρίζεστε το φυτό. Προτείνω να διαβάζετε για τα φυτά τα οποία έχετε αγοράσει, να βλέπετε βίντεο γενικά και να μαθαίνετε για αυτά. Προτείνω να τα παρατηρείτε και προτείνω να τα αγαπάτε ως σημεία μέσα στο σπίτι και όχι ως απλά αντικείμενα, γιατί δεν είναι απλά αντικείμενα. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Ήθελα έτσι να πούμε κάποια πράγματα για την αρχή του χρόνου, να μπούμε λίγο δυναμικά σε αυτή τη χρονιά. Δεν ξέρω πώς είναι η συλλογή του καθενός σας. Εμένα η δικιά μου, όπως σας έχω πει και στα προηγούμενα βίντεο, περνάει λίγο μια φάση, αλλά παρόλα αυτά είμαστε εντάξει και είμαστε καλά. Οπότε ευελπιστώ και εύχομαι για μια πολύ καλή χρονιά, με πάρα πολύ πράσινο, με πολλή ανάπτυξη και όμορφες εικόνες. Το ίδιο εύχομαι και για εσάς και για τις συλλογές σας. Αυτά λοιπόν από μένα για αυτό το βίντεο. Να σας θυμίσω να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!